Καλά, άμα πάρει η Αμορίν, παιδιά, η United τελείωσε το νησί και το Champions League. Ο τύπος είναι δαιμόνιος, προπονητάρα. Sporting Λισαβόνας τώρα, τι να λέμε. Με καψούρα τον έχω προπονητικά. Εδώ και 3 χρόνια. Άμα κάνει αυτό η Manchester, θα της βγάλω το καπέλο και θα γίνω Manchester United στην Αγγλία. Διότι θέλει να πάρει προπονητή, την καψούρα μου, τον προπονητή που έχω στη Sporting Λισαβόνα, στον Diego Amorim. Και off the record έχει γίνει πρόταση στη Sporting για αποδέσμευση να τη δώσουν 35 εκατομμύρια ευρώ για να πάρουν τον προπονητή της. Αυτό το μεγάλο, την υφίτσα, τον πάγκο, τον πιτσιρικά, τον Diego Amorim, την καψούρα μου την προπονητική, εδώ και 3 χρόνια που έχει κάνει τη Sporting Λισαβόνας, F16 Viper 52 Block 678. Θα κάνετε μεγάλο άλμα στη United και πάρετε αυτόν τον προπονητή πενταετίας. Σας βλέπω εκεί πέρα στο νησί να μην σταματά να σηκώνετε Premier League και Champions League με Diego Amorim. Μεγάλη κάψουρα. Προπονητάρα ρε φίλε. 17 συστήματα μέσα στον αγώνα αλλάζει. Και όλοι οι παίχτες του που παίζουν ρε μάγκα λες και παίζουν ακριβώς 5 θέσεις. Το stopper γίνεται half, θα το δεις for, το extreme ξέρει καλά να γίνεται και δεκάρι. Δηλαδή μιλάμε τώρα μεγάλες προπονητικές ικανότητες. Και στη Sporting όλοι είναι ίδιοι. Λες τώρα τι όνομα, ένας Γκιόκερες ξεχωρίζει. Όλοι οι άλλοι τους βλέπεις, δεν τους βλέπεις, παίζουν το ίδιο ακριβώς ρε φίλε. Είτε μπαίνει η αλλαγή είτε ο βασικός. Μεγάλη Diego Amorim, σούφεξε, πάνε δίδαξε μπάλα.